Αυτό έχει δώσει μέρες το κουτί με θα κατάει πίσω περιπέτω. Δεν θα το σφούσει τώρα. Δεν υπάρχει από χθες το βράδυ. Τι να κάνω, κρατάει μόνο, Και τώρα αυτό θα κάνει. Τι θα κάνει τώρα. Θα το σφούσει τώρα. Εδώ θα ρίξει το ποτικό. Τώρα σκοτώνει για πλάκα. Βέβαια. Μήπως δεν το λαγκάνε επειδή είσαι στο κόσμο. Τώρα βλέπετε. Ναι. Δεν το έχει σφίξει καλά το κωδικαβάκι. Το κωδικαβάκι που τούτο κανονικά. Αλλά είναι μόνο που λέγει, εγώ δεν πάρει από πίσω πάλι πέτος και πήγε στο μάξι και ψάχνετε και εδώ το φραΐ. Θέλω να το βάλω και πάμε το βάλουμε. Και αυτό έχει δώσει το κουτί στο πολύ. Αφού έχει χέρι μέσα. Δεν το τρώει. Ένα 10 λεπτά δεν κάνω και πάνω